Je suis un Civisien. Ich bin ein Citizen. Je suis un citizen. We are citizens. Είμαι citizen. We are citizens. Καλημέρα. Είμαι η Σοφία Παπαϊωάννου, η Αντιπρίτανης Ακαδημαϊκών Διεθνών Σχέσεων και Εξωστρέφειας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Και είμαι citizen. Το civis είναι ταυτόχρονα και προορισμός, διότι η στοχοθεσία είναι καθορισμένη. Κοινά, πτυχία, μεταπτυχιακά, διδακτορικά και βεβαίως προπτυχιακά. Πτυχία τα οποία θα παρακολουθούν οι φοιτητές μας σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα αποκτούν έναν τίτλο με ισχύ διευρωπαϊκή και πανευρωπαϊκή. Η απόκτηση ενός πανεπιστημιακού τίτλου στο πλαίσιο του civis θα δώσει τη δυνατότητα στον φοιτητή πρώτον να έχει εμπειρία από την εκπαιδευτική πραγματικότητα σε 3 διαφορετικές χώρες, να έχει ένα τίτλο με ισχύ ταυτόχρονα και στις 3 χώρες αυτές και με τη σφραγίδα της Κομισιόν. Θα είναι ένας τίτλος βάσει του οποίου θα χτιστεί το εκπαιδευτικό μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ελπίζουμε εμείς, οι citizens.